Σε κατάσταση συναγερμού το βράδυ του Σαββάτου, το λιμενικό και οι συναρμόδιοι φορείς για τη διάσωση 500 μεταναστών που εντοπίστηκαν σε υπερφορτωμένο αλλιευτικό σκάφος νότια της Κρήτης, με την αποβίβασή τους στο λιμάνι της Αγίας Γαλήνης να πραγματοποιείται το πρωί της Κυριακής. Τους περισυνέλεξε ένα μεγάλο καράβι γκαζάδικο, τους έφερε στην Αγία Γαλήνη απ' έξω και προσπαθούσαμε μετά, λόγω είχε πολύ φουρτούνα, και έτσι αποβιβαστήκανε 7,5 ώρα το πρωί. Ολονύκτιες ήταν οι διαβουλεύσεις στην αυτοδιοίκηση για την έβρεση άμεσης λύσης φιλοξενίας και παροχής των απαραίτητων. Εκατοντάδες ψυχές, οι περισσότεροι νεαροί άνδρες και ανάμεσά τους 14 μικρά παιδιά και 3 γυναίκες, μεταφέρθηκαν στο γήπεδο του Τσεσμέρε Θύμνου, όπου τους παρασχέθηκαν τα απαραίτητα για την προσωρινή φιλοξενία τους. Παρέχομαι τα πάντα σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι άνθρωποι που έχουν ψυχή και αυτοί. Τη σύντηση την έχει αναλάβει ο Δήμος Αγίου Βασιλείου για 2 ημέρες, όπως και τα λεωφορεία που προείπα. Από τώρα και μετά μιλάμε για σήμερα για συνθήκες έκτακτης ανάγκης. Φυσικά και δεν είναι τίποτα προμελετημένο, φυσικά και δεν ήταν τίποτα σχεδιασμένο από την αρχή. Ήταν αποφάσεις ξεσυνοβραδινές, πολύ αργά, και που οι αρμόδιοι τρέχανε να καλύψουν όλα τα προβλήματα που δημιουργόταν. Και με το χώρο, και με τις σκηνές, και με τα τρόφιμα, και με τα είδη υγιεινής, τα είδη προστασίας κτλ. Η ραγδαία αύξηση των μεταναστευτικών ροών χτυπά καμπανάκι κινδύνου στην αυτοδιοίκηση, με τους αρμόδιους να υπερτονίζουν ότι είναι επιτακτική η ανάγκη έβρεσης άμεσης λύσης για τη φιλοξενία των ανθρώπων που καταλήγουν κατά εκατοντάδες πλέον στις ακτές της Κρήτης. Το ίδιο το Υπουργείο πρέπει να δει το πρόβλημα με περισσότερη σοβαρότητα και να χρηματοδοτήσει και την περιφέρεια και τους Δήμους, ώστε να μπορούμε να ανταποκριθούμε στις πρώτες ανάγκες, αλλά και να καταλήξει στο αν θα πρέπει να δημιουργηθούν δομές φιλοξενίας, προσωρινής φιλοξενίας, ώστε εδώ να ταυτοποιούνται οι μετανάστες που έρχονται, να γίνονται οι απαιτούμενες εξετάσεις και να μεταφέρονται μετά στην υπηρετική Ελλάδα. Πρέπει όμως, και ήρθε η ώρα, όλοι εμείς οι δημάρχοι να κάτσουμε, να κουβεντιάσουμε και να βρούμε ένα μέρος για να γίνεται αυτό, να μην μπαίνουν μέσα σε κατοικημένες περιοχές, να μην υπάρχει πρόβλημα κανένα. Αυτό θα πρέπει να κλείσει. Οι δήμαρχοι πρέπει να πάρουν η απόφαση, τα δημοτικά συμβούλια πρέπει να πάρουν αποφάσεις, ούτε προστατεύοντας μια περιοχή ούτε οτιδήποτε. Πρέπει να βρούμε χώρους που να μπορούν να φιλοξενήσουν αυτούς τους ανθρώπους, να έχουν συνθήκες διαβίωσης για 1-2 μέρες, γιατί αυτό είναι ο ρόλος του χώρου στην Κρήτη. Δεν υπάρχει χώρος μόνιμης φιλοξενίας. Ελπίζουμε ότι η κυβέρνηση σε αυτή τη φάση θα ανταποκριθεί. Ωστόσο, σταθερή και μόνιμη λύση δεν έχει δοθεί. Την παροχή πρώτων βοηθειών χρειάστηκαν κάποιοι εκ των αφιχθέντων στο γήπεδο λόγω της ταλαιπωρίας και της έκθεσης στον ήλιο για ώρες προτού φτάσουν οι σκηνές από το Ηράκλειο, ενώ την ίδια στιγμή ξέσπασαν διαμαρτυρίες από κατοίκους της περιοχής για την επιλογή του γηπέδου ως χώρου φιλοξενίας. Θέλω να πω εδώ στους κατοίκους της ευρύτερης περιοχής ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα ανησυχίας. Απλώς αυτοί οι μετανάστες έπρεπε κάπου να πούνε, γιατί τα πράγματα βλέπουμε ότι γίνονται όλο και περισσότερο δύσκολα σε αυτό το κομμάτι της μετανάστευσης. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν να πάνε στο στρατόπεδο. Έχουμε στρατόπεδο άδειο που δεν λειτουργεί. Πέρασα, πού είναι η περιοχή κάτω εκεί. Γιατί τους φέρνετε το χάμο? Τι είναι, μέσα στον ήλιο με 35 βαθμούς θερμοκρασία? Εγώ ντρέπομαι και λυπάμαι γιατί είμαι και λυπάμαι για τους ανθρώπους. Η τελευταία καραβιά αποτελεί την πολυπληθέστερη του τελευταίου μεγάλου διαστήματος, με τον κλειό να σφίγγει ασφικτικά, αναδεικνύοντας την αδυναμία του συστήματος να ανταποκριθεί σε αυτή την κατάσταση. Οι μετανάστες αναμένεται να παραμείνουν στο γήπεδο για 2 περίπου μέρες, έως ότου ολοκληρωθεί η διαδικασία της ταυτοποίησης και ακολουθηθεί το πρωτόκολλο.